Σήμερα λοιπόν φιλοξενούμε τον κύριο Ελευθέριο Καλογριά, IT Manager στην Κοκολιά Σκεσία ΟΜΕ, μια ελληνική εταιρεία που δραστηριοποιείται δυναμικά στον χώρο των εισαγωγών-εξαγωγών και του εμπορίου εργαλείων και ειδών σπιτιού, διαθέτοντας δικά της brands με ιστορία από το 1992, πάνω από 50 εργαζόμενους. Η Κοκολιά Σκεσία επενδύει σταθερά στην τεχνολογία για να διασφαλίζει αποτελεσματική λειτουργία και ανταγωνιστικότητα. Έχουμε μαζί μας λοιπόν τον κύριο Καλογριά. Κύριε Καλογριά, καλημέρα σας. Καλημέρα σας και σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Εμείς σας ευχαριστούμε. Θέλω να μου μιλήσετε για την επιχείρησή σας και για τον κλάδο στον οποίο δραστηριοποιείστε. Η εταιρεία Κοκολιά Σκεσία ΟΜΕ ιδρύθηκε το 1992. Είμαστε μια οικογενειακή επιχείρηση που ειδικευόμαστε στις εισαγωγές, εξαγωγές και εμπορία ηλεκτρικών εργαλείων και εργαλείων χειρός επώνυμων οίκων. Ξεκινήσαμε από τυχείο. Έχουμε ένα τεχνικό πολυκατάστημα 3.000 τετραγωνικών μέτρων με πάνω από 5.000 κουμπικούς σε πολύ σύγχρονες εγκαταστάσεις. Και έχουμε επεκταθεί στην Αθήνα και συγκεκριμένα στο Κοροπή, στον τομέα της χοντρικής πώλησης. Σε μεγάλες εγκαταστάσεις, 6.000 τετραγωνικά μέτρα, όπου είναι το customer service, τα logistics μας. Και εκτός από την χοντρική πώληση, η εταιρεία εξυπηρετεί επίσης και εξαγωγές σε όλη την Ευρώπη και στα Βαλκάνια. Μπορείτε να βρείτε πολλά προϊόντα μας σε μεγάλες αλυσίδες πολυκαταστημάτων στην Ελλάδα και στην Κύπρο, καθώς και σε ολόκληρη την παραδοσιακή αγορά. Τώρα, ποια ψηφιακά εργαλεία και λύσεις του Vodafone Business αξιοποιεί η εταιρεία σας στην καθημερινή σας λειτουργία? Χρησιμοποιούμε λύσεις IoT για την διαχείριση του στόλου μας, ώστε να έχουμε μια πλήρη εικόνα για τα εταιρικά μας οχήματα σε πραγματικό χρόνο. Έχουμε δυνατότητα παρακολούθησης της θέσης, της κατανάλωσης, της απόδοσης των οχημάτων μας και έχει βοηθήσει πάρα πολύ αυτό να μειώσουμε το κόστος. Χρησιμοποιούμε το Microsoft 365 και το Copilot, την τεχνητή νοημοσύνη της Microsoft σε όλη την επιχείρηση, που επικοινωνεί με τα έγγραφά μας. Δημιουργούμε agents που οι υπάλληλοι μπορούν να επικοινωνήσουν μαζί τους και να λύσουν πιο γρήγορα προβλήματα. Χρησιμοποιούμε το Power BI για να κάνουμε ανάλυση στα δεδομένα της επιχείρησης που έρχονται μέσα από το ERP μας. Καθώς και λύσεις disaster recovery μέσω του συστήματος της Acronis που μας το παρέχει το Vodafone Business, έτσι ώστε να εξασφαλίσουμε το business continuity και να μην έχουμε προβλήματα σε περίπτωση κάποιας κυβερνοεπίθεσης. Είπατε για το Vodafone Business. Θέλω να ρωτήσω με ποιο τρόπο ενισχύει την ανάπτυξη και το ψηφιακό μετασχηματισμό της επιχείρησής σας. Το Vodafone Business αποτελεί στρατηγικό μας συνεργάτη. Είναι ένα ψηφιακό εργαλείο που το χρησιμοποιούμε καθημερινά. Έχει βελτιώσει πάρα πολύ την επικοινωνία με όλα τα τμήματα της εταιρείας. Έχει βελτιώσει την επικοινωνία μας προς τα έξω. Έχουμε αποκτήσει μια διαφορετική κουλτούρα όσον αφορά τη συνεργασία μας εσωτερικά, αλλά και την συνεργασία μας με εξωτερικούς συνεργάτες. Έχουμε φέρει μέσα τεχνογνωσία. Η Vodafone και οι άνθρωποι της είναι πάντα ένα τηλεφώνημα μακριά. Είναι πάρα πολύ προσιτοί και πάρα πολύ εύκολο να επικοινωνήσεις μαζί τους. Και όλο αυτό μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ στο να υιοθετήσουμε νέες τεχνολογίες και ως μια μικρομεσαία επιχείρηση, ας πούμε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή, σου ανοίγει τα μάτια όλη αυτή η διαδικασία για το τι μπορεί να κάνει η σύγχρονη τεχνολογία και το πώς αυτή μπορεί να υιοθετηθεί μέσα σε ένα σύγχρονο και ανταγωνιστικό περιβάλλον. Κύριε Καλογριά, ευχαριστώ πάρα πολύ για όσα μοιραστήκατε μαζί μας. Είναι ενθαρρυντικό να βλέπουμε ελληνικές επιχειρήσεις όπως η δική σας να υιοθετούν την τεχνολογία, όχι απλώς ως εργαλείο και το αναπτύξατε, το ξέρετε πάρα πολύ καλά το θέμα, αλλά ως μοχλό εξέλιξης και ανταγωνιστικού πλεονεκτήματος. Καλή συνέχεια σας ευχόμαστε. Ακριβώς. Καλημέρα σας. Καλή συνέχεια. Εμείς ευχαριστούμε.